Μερικές εικόνες λοιπόν, ελπίζω τώρα, επειδή δεν το ξέρω την υπολογίσα, μας τις δείξει. Αυτή είναι η Εύβοια φυσικά. Η Νότιος Εύβοια, η Καριστέα και η Κεντρική Εύβοια. Κάθε χ δεν είναι μία ανεμογεννήτρια, είναι περισσότερο από μία ανεμογεννήτρια. Αυτά είναι αδειοδοτημένα. Δεν είναι σχέδιο ή υποψηφιότητες. Όλα αυτά έχουν άδεια από το ελληνικό κράτος. Άρα πρέπει να αντιμετωπιστούν. Θα μου πείτε που είναι ο χώρος τώρα για κάτι άλλο. Προφανώς δεν υπάρχει χώρος για κάτι άλλο. Θα έχετε ακούσει τις τελευταίες μέρες και θα ξέρετε βέβαια ότι εδώ στα Κωτήλια, τα βουνά μας, και θα ελπίζω να το ενημερωθήκατε, ας το πούμε τώρα, βγήκανε κάποιες αποφάσεις στο Συμβούλιο της Επικρατείας, όλες απορριπτικές δηλαδή για εμάς τους προσφεύγοντες πολίτες, συλλόγους, δήμους κλπ. Που ζητούσαμε να προστατευτεί η Κεντρική Εύβοια από τη δημιουργία αιωλικών πάρκων. Να εξηγήσω ένα πράγμα με 3 σημεία. Η Εύβοια είναι ένα μεγάλο νησί, γεωλογικά χωρίζεται σε 3 διαφορετικές γεωλογικές περιοχές, κατά σύμπτωση, και αυτή τη στιγμή η Εύβοια λοιπόν έχει 3 μοίρες. Βέβαια την πάνε για μία μοίρα. Η Νότιος Εύβοια είναι τσιμενταρισμένη, είναι γεμάτη αιωλικά. Η Βόρειος Εύβοια είναι καμένη. Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο, κάει και τον Αύγουστο του 2021. Και η Κεντρική Εύβοια είναι το μοναδικός πράσινος πυρήνας του νησιού, για τον οποίο αγωνιζόμαστε να τον σώσουμε και λέμε ελάτε, βοηθήστε, ο καθένας από όποιο μετερίζει μπορεί. Στα παλαβά της χώρας συμβαίνει και το εξής. Λένε θα βάλουν ανεμογεννήτρες στα καμένα. Ναι, είναι αμαρτία, γιατί το δάσος προβλέπεται να αναδασωθεί κανονικά και υπάρχει και άρθρο του συντάγματος που το προβλέπει αυτό. Αν και η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας βγήκε ως γνωστό από την κυρία Σακελαροπούλου, την πρόεδρο, που λέει ότι μπορείς να κάνεις αιωλικά πάρκα στο καμένο δάσος. Όταν έχει καταστραφεί το δάσος, το να βάλω ανεμογεννήτρες είναι κακό. Δεν είναι χειρότερο κακό να ανέβω πάνω στα Κωτήλια και όλα τα έλατα από εδώ, πάνω από τους Ανδρονιάνους, μέχρι τη Σέτα και την Τύρφη, να τα κόψω, τα ζωντανά έλατα, να τα κόψω, να τα εξαφανίσω και να ξηρίσω όλη αυτή την περιοχή. Τα αιωλικά πάρκα εδώ, τα χ που βλέπουμε εκεί, είναι τμήμα μόνο, πολύ μικρό, 15 ανεμογεννήτριες βλέπουμε εκεί, του αιωλικού πάρκου του Βορείου Βορέα, του Ελάκτορα δηλαδή, στα Κωτήλια, δηλαδή είναι πάνω από τους Ανδρονιάνους. Το έργο αυτό έχει συνολικά 51 ανεμογεννήτριες για τα δικά μας τα βουνά, δικά μας εννοώ Κωτήλια, Σέτα, Δύρφη, και δεν φτάνει όμως αυτό στην περιοχή. Άλλος επιχειρηματίας, ο κύριος Πίθας από το Αλιβέρι, έχει ήδη αδειοδοτηθεί, απλά είναι σε ένα στάδιο λίγο πιο χαμηλά, άλλες 35 ανεμογεννήτριες να βάλει σε αυτή την περιοχή. Αυτή λοιπόν είναι μια εικόνα του τι αντιμετωπίζουμε και αυτό πλέον θεωρήθηκε ότι είναι απόλυτα σύμφωνα με το ελληνικό δίκαιο και με το ευρωπαϊκό δίκαιο και μπορεί να προχωρήσουν αυτά τα έργα. Εδώ είμαστε στο Μακρυχώρι. Στο Μακρυχώρι έχουμε ένα τρομερό σκάνδαλο. Μερικά δειγματοληπτικά θα δείξω. Για να δω να δω. Στο Μακρυχώρι, μέσα στο Φαράγγι, εκεί προς τα Μανίκια δηλαδή που μίλησε πριν και ο Στέφανος, έχουμε αιωλικό πάρκο από αρχικά 22 ανεμογεννήτριες. Μετά βρίσκονται όλες οι ανεμογεννήτριες σε μια απόσταση από 1 έως 2,5 χιλιόμετρα από το χωριό του Μακρυχωρίου και από 1 έως 2,5 χιλιόμετρα από τα χωριά Μανίκια και Θαρούνια και Τραχύλι. Λοιπόν, αρχικά ήταν 22. Μετά από προσφυγή που κάναμε εμείς, κατέβηκαν στις 10. Είναι 2 τα αιωλικά πάρκα της ιδίας εταιρείας. Η εταιρεία το έχει σπάσει σε 2 κομμάτια γιατί αυτό δεν τη διευκολύνει. Είναι από τα πολλά κόλπα που κάνουν. Μέσα στον Γενάρη βγήκε μια απορριπτική από τον Υπουργό Περιβάλλοντος για το ένα από τα 2 κομμάτια της εταιρείας. Αυτό βγήκε μια μέρα του Γενάρη. Την επόμενη μέρα βγήκε άδεια για ανεμολογικό ιστό στο Μακρυχώρι. Και τη μεθεπόμενη μέρα το κομμένο με το άλλο που έμεινε τα ένωσαν σε ένα πιο μεγάλο και συνεχίζουν. Με αυτούς τους τρόπους παίζεται αυτό το παιχνίδι. Και προφανώς ένα παιχνίδι που παίζεται με τέτοιους τρόπους και κάποιοι επιχειρηματίες, ελεύθεροι είναι οι επιχειρηματικοί δραστηριότητες στην Ελλάδα, λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο, προφανώς δεν μπορείς να περιμένεις και πολλά για να σου σώσουν τον κόσμο αυτοί οι άνθρωποι. Εδώ βλέπουμε κάποιες ανεμογεννήτριες στον Οξύλιθο. Και στην Οροσειρά που είναι από τον Οξύλιθο το ηφαίστειο, βλέπετε το κλιματάρι εκεί, το Άνω Κουρούνι κλπ. Υπάρχουν άνθρωποι εδώ από αυτά τα χωριά και εμείς στην ομάδα μας έχουμε. Αυτές οι ανεμογεννήτριες θα τις βλέπαμε όλοι εννοείται, θα ήταν μπροστά στα χωριά μας κλπ. Μετά από πολλή δουλειά που έχει γίνει, εδώ είχαμε μια πολύ μεγάλη επιτυχία, γιατί υπάρχουν και επιτυχίες, και αυτές οι 6 ανεμογεννήτριες μαζί με άλλες 2 έχουν εξαφανιστεί από τον χάρτη και πλέον δεν υπάρχουν. Δεν εξαφανίστηκαν μόνες τους, εξαφανίστηκαν μετά από την τελευταία σβήστηκαν όλα. Υποβολή αντιρρήσεων που κάναμε στην Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας,
και κατορθώσαμε να τις κόψουμε εντελώς και η εταιρεία να κόψει από τα 10 αιωλικά πάρκα που θα έφτιαχνε στην Εύβοια, 10 που προγραμμάτιζε. Η εταιρεία είναι μια εταιρεία της Βόρειας Ελλάδας, Παυλίδης ο ιδιοκτήτης, κάποια αδέρφια, μεγάλοι επιχειρηματίες, οι οποίοι έχουν πολλά λεφτά, είναι επιχειρηματίες της Πέτρας και του Μαρμάρου και επιχειρήσεις και επιχειρηματίες φυσικά ανοίγονται σε καινούριους χώρους. Ένας από τους χώρους που ανοίχθηκαν οι συγκεκριμένοι άνθρωποι είναι τα κρασιά. Δηλαδή έχουν το ευγενικό χόμπι του να έχουν ωραίους αμπελώνες στη Δράμα και να βγάζουν ωραία κρασιά. Πολύ ωραίο. Το άλλο είναι ότι ήρθαν στην Εύβοια, που είναι το Ελντοράντο αυτής της περίπτωσης, ας πούμε, για την Ελλάδα, και όπου βρήκαν ελεύθερη κορυφή στην Εύβοια, ανάμεσα σε αυτά ήταν και ο Ξύλιθος, οι Πετριές και πάρα πολλά προς την Κάριστο, θέλουν να βάλουν αιωλικά πάρκα, συνολικά 50 ανεμογεννήτριες, γιατί από αυτό θα βγάλουν πάρα πολλά λεφτά. Κρασιά, πέτρα, μάρμαρα, ανεμογεννήτριες πάνε μαζί σε έναν επιχειρηματία. Αλλά, φαίνεται μικρή. Εδώ βλέπουμε τον αρχικό σχεδιασμό, δηλαδή όσο είναι δυνατόν τέλος πάντων. Ήτανε 2 τα αιωλικά στον Οξύλιθο, Κουρούνι, άνω Κουρούνι, κάτω Κουρούνι, Κήπη, Κλιματάρι κλπ. Ήτανε 2. Αρχικά, μέσα από τη δουλειά που κάναμε κόπηκαν οι 2 ανεμογεννήτριες. Δεν κόπηκαν μόνες τους, τις κόψαμε μέσα από τη δουλειά. Παρέμεινε. Εδώ πάλι έρχεται και κάτι που είναι τεχνική, που έχει αξία, δηλαδή να το κρατήσει κανένα στο νου του. Μέσα από αυτή την προσπάθεια, κάποιοι διαμαρτύρονται. Στο Μακρυγόνι είπαν: ωραία, και τι έκανες 22 ανεμογεννήτριες, έκανες 10. Καλά, δεν είμαι μάγος. Έτσι, ούτε η εταιρεία περιβάλλοντος είναι μαγική για να μπορεί να κάνει ό,τι θέλει ο καθένας. Το μειώσαμε. Ελάτε, βοηθήστε κι εσείς, γιατί δυστυχώς πολλές τοπικές κοινωνίες δεν βοηθάνε και πλέον βρίσκονται σε μια κατάσταση. Ίσως είναι αυτό που. Δεν είναι όλα όπως το χωριό που παρουσίασε ο Στέφανος. Είναι καλή περίπτωση αυτοί που κρατήσαν την υπερηφάνεια τους. Υπάρχουν κι άλλες καταστάσεις, τις έχουμε ζήσει στην Εύβοια. Πάνε στα χωριά, μοιράζουν υποσχέσεις και βρίσκουν αυτιά που τις δέχονται αυτές τις υποσχέσεις. Έτσι. Λοιπόν, κόβοντας τις 2 ανεμογεννήτριες, η εταιρεία, αυτός ο κολοσσός που έλεγα η αδερφή Παυλίδη, εξαναγκάστηκε να κάνει τροποποίηση. Έχασε 2 χρόνια. Και στην τροποποίηση της έμειναν οι 6 ανεμογεννήτριες. Από 8 λοιπόν είχαμε κερδίσει κάτι. Τέλος πάντων, εδώ βλέπουμε ότι λυπάμαι για τη φωτογραφία που είναι μικρή, αλλά είπαμε δεν τα καταφέραμε όλα πολύ καλά. Εδώ έχει μείνει το 1 αιωλικό. Έτσι, μετά από τα 2 χρόνια έρχεται και ζητάει για το 1 μόνο αιωλικό. Έχει φύγει, έχει απομακρυνθεί λίγο από το ηφαίστειο. Σε αυτό λοιπόν ξαναπολεμάμε και πλέον, όπως βλέπετε στο χάρτη της ΡΑΕ, έναν χάρτη, τον ιστότοπο της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας, όπου μπορεί κανένας να παίρνει τις πληροφορίες του, είναι ελεύθερος για τον οποιονδήποτε, δεν είναι εύκολος δείκτης, αλλά είναι ελεύθερος. Βλέπετε την περιοχή του Οξυλίθου πλέον να είναι εντελώς καθαρή, να μην υπάρχει κανένα αιωλικό. Άρα αγώνες μπορούν να κερδιθούν, αρκεί να δουλεύεις και να έχεις κάποια μέθοδο και να έχεις και κάποια συνέπεια και να έχεις και κάποια συνέχεια. Έτσι. Οι αγώνες κερδίζονται σε πολλά ζητήματα και δεν είμαστε μανιακοί με τα υλικά. Μας ενδιαφέρουν πολλά πράγματα. Εμένα προσωπικά, ας πούμε, ενδιαφέρουν τα δέντρα, οι ξεδολιθιές και θα θέλαμε να ασχολούμαστε με τέτοια πράγματα. Παλιότερα είχαμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Θα ερχόταν η Λάρκο στην περιοχή μας. Θα ερχόταν η Λάρκο στην περιοχή μας και θα έκανε γεωτρήσεις, 120 γεωτρήσεις σε όλα τα βουνά που τώρα κινδυνεύουν από τα αιωλικά. Αυτό συνέβη το 2007. Τότε λοιπόν κάναμε μια διακήρυξη πολιτών, την υπογράψαν 354 πολίτες της Κίμης. Εδώ βλέπετε τις υπογραφές πρώτη και δεύτερη, είναι 2 εκ των παρόντων και του συλλόγου της άλλης ομάδας που έχουμε. Κάνοντας αυτή τη δραστηριότητα τότε για τη Λάρκο, που θα τα έκανε όλα αυτά ένα τεράστιο ρηχείο, θα είχαμε χάσει από τότε δηλαδή τα έλατα, από το 2007. Τελικά η Λάρκο μέχρι το 2024 δεν έχει έρθει εδώ. Θα μου πείτε, ήταν πολλοί 354 άνθρωποι. Στην πραγματικότητα ο αγώνας έγινε από 5-10. Αλλά και οι 354 βάλαν την υπογραφή τους. Ήταν κάτι. Δεν ξέρω τώρα αν οι άνθρωποι τώρα έχουν συνηθίσει αυτά τα διαδικτυακά. Είναι καλύτερο να τη βάζεις σε χαρτί. Ήταν όμως και αυτή μια τεράστια επιτυχία του τοπικού, ας πούμε, περιβαλλοντικού κινήματος. Ουσίας, όχι λόγων. Μισό λεπτό. Άρα κερδίζονται πράγματα. Γιατί δεν Ήτανε, λέω. Γιατί δεν. Η Λάρκο δεν ήρθε τότε, γιατί έγινε σε όλα τα επίπεδα, δηλαδή σε δημοτικά συμβούλια, όπου υπήρχαν και κάποιες παρατυπίες, σε περιφερειακά συμβούλια, σε τεσσαρχία κλπ. Γίναν όλες οι κινήσεις και μετά από την υπογραφή αυτού του
αυτή τη διακήρυξη των πολιτών της Κίνης, πιέστηκε ο τότε Δήμος Κίνης, η τότε Δημοτική Αρχή, και προσέφηκε και στο Συμβούλιο της Επικρατείας, δεν προχώρησε, αλλά από όλη αυτή την πίεση οι εταιρείες δεν θέλουν. Είναι κάτι που το είπε πριν. Μάλλον μπορείς να το πεις, Στέφαν, νομίζω ότι αξίζει να το πεις. Θα σου το πει ο Στέφαν, οι εταιρείες δεν θέλουν να πάνε εντελώς κόντρα με τις τοπικές κοινωνίες. Και εκεί πλέον οι τοπικές κοινωνίες είχαν αρχίσει οι τοπικοί μάλλον, να βγάζει μεγάλη διαμαρτυρία σε σχέση με αυτό που συμβαίνει στην περιοχή των Ψαχνών, της Τριάδας κλπ. Από την από εκεί μεριά της Εύβοιας, που τα ορυχεία της Λάρκο, αν μπείτε στο Google Earth κλπ. Ή αν είστε στην παραλία της Χαλκίδας, τα βλέπετε. Είναι τεράστια σκάματα στη γη, κρατήρες τεράστιοι, βάθος 200 μέτρων και ακτίνας 2-3 χιλιόμετρων. Γι' αυτό σταμάτησε. Έτσι. Και επειδή μου λένε πολύ λοιπόν να συντομεύσω και συντομεύω, και αν έχετε ερωτήσεις, απορίες ή θέλετε να συζητήσουμε, συζητάμε. Σκεφτείτε, βλέπετε τον οξύλιθο τώρα και βλέπετε την κορυφογραμμή αυτή. Εμείς σαν εταιρεία περιβάλλοντος είπαμε όσο εκκρεμούσε η υπόθεση, επειδή όχι απλώς δεν βγάζουμε την ουρά μας απ' έξω, αλλά θέλουμε να μπαίνουμε στην καρδιά της φωτιάς για να τη σβήσουμε και του προβλήματος, ότι από την ενορία που έχουμε την έδρα μας αυτή τη στιγμή θα πηγαίναμε σε κάποια από αυτά τα χωριά για να, συμβολικά κιόλας, για να κερδίσουμε την υπόθεση των ανεμογεννητριών. Τελικά δεν θα την κάνουμε τη μετακίνηση, γιατί καθαρίσαμε τον τόπο. Βλέπετε τον τόπο καθαρό. Σκεφτείτε ότι οι πρώτες ανεμογεννήτριες τοποθετούνται. Το ηφαίστειο είναι, για όσους δεν ξέρουν, το άσπρο που βλέπετε πίσω αριστερά. Έτσι το ηφαίστειο του ξυλίθου. Οι ανεμογεννήτριες τοποθετούνται εκεί που κατεβαίνει το βουναλάκι και κάνει η ζώνη, και ήταν πολύ πιο ψηλές από το ύψος του ηφαιστείου. Δηλαδή αυτό που θα έβλεπε κανένας εκεί πάνω τώρα θα ήταν 8 ανεμογεννήτριες των 150 μέτρων, πολύ ψηλότερα πάνω από το ηφαίστειο κλπ. Φυσικά είμαστε χαρούμενοι. Ήταν ένα δώρο που ουσιαστικά προσφέραμε στον εαυτό μας και σε όλο τον κόσμο εδώ της περιοχής, λίγο πριν τα Χριστούγεννα. Και μια εικόνα για να τελειώσω με τα καλά. Τον οξύλιθο βλέπουμε πάλι από το στόμιο. Πάλι ο οξύλιθος είναι ακριβώς στη μέση. Από τον οξύλιθο και αριστερά θα γέμιζαν ανεμογεννήτριες. Είναι μια υπέροχη ώρα, την ώρα του δειλινού, να βρίσκεσαι εκεί και να απολαμβάνεις και το δειλινό και τη θάλασσα του Αιγαίου που βρίσκεται μπροστά σου. Να πω το άσχημο τώρα, για να σας αφήσω μετά με την εικόνα και να κάνουμε κάτι, να κόψουμε τη βασιλόπιτα. Γλιτώσαμε τις ανεμογεννήτριες αυτές. Αλλά στη θάλασσα μέσα, σε 1 χιλιόμετρο απόσταση από το στόμιο που κάνουμε πολλοί άνθρωποι μπάνιο, βρίσκεται πλέον σε σχέδια, σημαντικά σχέδια και επικίνδυνα σχέδια, η δημιουργία ενός θαλάσσιου υλικού πάρκου. Δεν θα πω πολλά πράγματα, ούτε αριθμό ανεμογεννητριών, ούτε τίποτα. Θα σας πω το μέγεθός του. Το μέγεθός του θα είναι πλωτό, δηλαδή οι ανεμογεννήτριες δεν θα στηριχθούν μέσα στη γη, αλλά πάνω σε πλωτές βάσεις, άρα θα βλέπεις μεγάλη έκταση πάνω στη θάλασσα να καταλαμβάνεται, θα στηριχθούν αυτές οι ανεμογεννήτριες. Το ύψος των ανεμογεννητριών είναι περίπου 300 μέτρα, δηλαδή περίπου όσο ο πύργος του Άιφελ. Ο αριθμός τους μεγάλος και η έκταση του θαλάσσιου υλικού, του πλωτού θαλάσσιου υλικού, είναι περίπου 60 τετραγωνικά χιλιόμετρα. 60 τετραγωνικά χιλιόμετρα είναι περίπου μισής Κύρος. Από το στόμιο λοιπόν, από τον Αγιώργη, που κάνουμε μπάνιο, και μέχρι την Κεφάλα, για όσους αρκετοί είναι από εδώ, έτσι, είναι 8 χιλιόμετρα η μία του γραμμή, παράλληλη προς τη θάλασσα, άλλα 7 περίπου με 8 χιλιόμετρα προς τα μέσα, 8-64. 60-62 τετραγωνικά χιλιόμετρα, μπροστά στον κόλπο, μέσα στη μέση του κόλπου της Κίμης, είναι τα σχέδια της κυβερνήσεως και του ελληνικού κράτους. Όλες οι κυβερνήσεις σε αυτά τα βρίσκουν μια χαρά, για τα λεγόμενα θαλάσσια αιωλικά πάρκα που πλέον ονομάζονται ΙΑΠ. YAP, που σημαίνει υπεράκτια αιωλικά πάρκα. Εννοείται ότι έχουμε καταθέσει θέσεις από αυτού του θέματος, τεκμηριωμένες επιστημονικά κλπ. Αλλά ας μείνουμε με αυτή την καλή εικόνα και ας μείνουμε στο γεγονός ότι για το θαλάσσιο υλικό αυτό ξαναείχε έρθει το 2009 και τότε σχετικά το σταματήσαμε. Αλλά αυτοί επιστρέφουν. Είναι λερναίες ύδρες. Λοιπόν, ας χαρίσουμε όλοι στον εαυτό μας αυτή την εικόνα του ξυλίθου που τώρα την έχουμε και ας ευχηθούμε να μείνει αυτή η εικόνα του ξυλίθου και ανάλογες εικόνες να μείνουν και στα κοτήλια και σε όλα τα άλλα τα βουνά της περιοχής μας και φυσικά και στις θάλασσές μας.